Δυτικός πειρασμός, τρομοκράτες ονείρων. Πάμε. Ακόμα μια φορά που λερώνω το χαρτί, τρομοκράτες των ονείρων. Είναι αυτοί που κράζουν όταν βρουν την κατάλληλη στιγμή. Στο λέει η φαμίλια η βορειοδυτική. Τσακάλια αλλά τα μέλη της στο μήκο δελτα πι. Τσακάλια αλλά τα μέλη της και αληθινή MC. Τσακάλια αλλά τα μέλη της και αληθινή MC. Πάλι ξανά γύρνα στο παρελθόν μου που έμαθα να αγαπώ τον κάθε διπλανό μου. Αράζω με παρέες σε δρόμους και πλατείες. Στιχούς για ράψας γράφουμε τερμά οι μαλακίες. Σκοτώνονται παιδιά, ενήλικες και γέροι. Τα χειρότερα που έρχονται όμως ποιος περιμένει. Πήγα στο σχολείο και έμαθα προπαίδεια μου. Δίδαξα να γράφω μα που πήγε η ευγένεια. Μεγάλωσα και έζησα στιγμές με οικογένεια. Και έλαβα από φίλους μου αρνητική ενέργεια. Μεγάλωσα και έφτασα χρονιά 23. Μου μάθαν το καλό, το μίσος στην κακία. Να αγαπώ τους φίλους μου, να κάνω και θυσία. Μα όλα αυτά μου φαίνονται σαν σκέτη μαλακία. Μα όλα αυτά μου φαίνονται σαν σκέτη μαλακία. Βήματα εμπρός, δυτικός ο πειρασμός. Τα λέω να με νιώσει ο καθημερινός που παλεύει στη ζωή. Να ζήσει η οικογένεια και άλλος που τη βρίσκει συγκρούμε τα τραβέλια. Αυτός που κάνει κάματα, σταυρούς και εκκλησίες. Μα τα γυρνά στο σπίτι του κάνει και αμαρτίες. Αυτός που με ακούει, αυτός που με αισθάνεται. Αυτός που με ακούει και με αντιλαμβάνεται. Τελειώνει η σιωπή. Πάμε μαζί, ατόφια θα στο δίνει η Β' Δ' Φ. Τσακάλια αλλά τα μέλη της και αληθινή MC. Στο Μίκη Νέο Τόλης, για σας ο Δ' Π. Τσακάλια αλλά τα μέλη της και αληθινή MC. Τσακάλια αλλά τα μέλη της στο Μίκο Δ' Π. Τσακάλια αλλά τα μέλη της και αληθινή MC. Στο Μίκη Νέο Τόλης, για σας ο Δ' Π. Ευχαριστούμε.